ελευθερία και εργασία. Δύο έννοιες τελείως αντίθετες. Κι όμως υπάρχει περίπτωση να συνυπάρξουν. Πώς? 9 χρόνια δραστηριοποιούμε στην εταιρεία LR Health and Beauty. Μετά από 9 χρόνια έρχομαι να σας πω ότι ναι, γίνεται. Θα το συζητήσουμε το πώς γίνεται. Ας ξεκινήσουμε τις διακοπές μας. Έτσι με αφορμή σήμερα τα σχόλια που έβλεπα μέσα στα social media. Υπάρχουν σκιτσάκια, χιουμοριστικά τέλος πάντων, για το πώς θα γυρίσουμε πίσω στις διακοπές. Την άλλη τραβάγανε με τα πόδια, δεν θέλω να πάω στη δουλειά, ο άλλος το ίδιο. Και λέω, όχι ρε παιδιά, εγώ αυτή στη δουλειά μου δεν το έχω αυτό το πράγμα. Δεν το έχω. Δεν συμβαίνει στη δικιά μου περίπτωση αυτό. Εμένα μου αρέσει, είμαι εδώ αυτή τη στιγμή και βγάζω αυτό το βίντεο και μου αρέσει. Έχω βρει τρόπους να κάνω τη δουλειά μου και να περνάω όμορφα. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε με τη δικιά του δουλειά. Απλά η δικιά μας δουλειά έχει και κάποιες ιδιαιτερότητες που δεν μπορείς να βρεις σε άλλες δουλειές. Όπως για παράδειγμα, εργάζεσαι σε ένα χώρο ο οποίος σου πούνε η άδειά σου θα είναι από 10 Αυγούστου, θα σου ορίσουν αυτή την άδειά σου. Από 10 Αυγούστου μέχρι 20 Αυγούστου ή 1 Ιουλίου μέχρι 20 Ιουλίου. Ή θα μεταξύ σας συνάδελφοι θα δείτε τις ώρες, τις μέρες σας. Εμένα δεν συμβαίνει αυτό. Εγώ διακοπές θα μπορώ να πάω όποια μέρα θέλω και όποτε θέλω. Θα πας στις διακοπές σου. Θα περάσεις ωραία. Θα διασκεδάσεις, θα ξεκουραστείς, θα απολαύσεις τον ήλιο, τη θάλασσα. Τι γίνεται μετά που θα γυρίσεις? Θα γυρίσεις πάλι σε μια καθημερινότητα που θα σε πιέζει. Θα μπεις πάλι στο τροχό και θα γυρίζεις και θα αρχίσεις να προγραμματίσεις τις επόμενες διακοπές σου που θα είναι του χρόνου το καλοκαίρι. Ή ας πούμε θέλετε να πούμε και τα Χριστούγεννα και τα Χριστούγεννα. Θέλετε να πούμε και λίγο το Πάσχα, άντε και 2-3 μέρες το Πάσχα. Αλλά η καθημερινότητά σου θα είναι ένα βάρος. Εγώ αυτό δεν το αισθάνομαι. Δεν το αισθάνομαι γιατί περνάω καλά στη δουλειά μου. Περνάω καλά γιατί ρυθμίζω εγώ τη δουλειά μου. Είναι μια δουλειά δική μου που εγώ κάνω τις επιλογές μου. Έχω αυτό που λέμε την ελευθερία των επιλογών. Έχω την ελευθερία να επιλέξω το πότε θα δουλέψω. Ναι. Το ωράριό μου, το χρόνο μου. Εγώ την προηγούμενη εβδομάδα χρειάστηκε να συμπαρασταθώ σε ένα οικογενειακό μου πρόσωπο που έκανε μια επέμβαση και έπρεπε να χρειαζόταν κάποιον άνθρωπο εκεί 24 ώρες το 24ωρο. Κανείς άλλος από τους γνωστούς μας, παρόλο που είχαν την καλή διάθεση να προσφέρουν τη βοήθειά τους, δεν μπορούσαν να το κάνουν. Γιατί έπρεπε να ήταν στην εργασία τους. Δεν μπορούσε να αφήσει άλλο στην εργασία του να πάει να συμπαρασταθεί, όσο και να αγαπούσε το συγκεκριμένο άτομο. Εγώ όμως μπόρεσα. Ήμουνα 5 μέρες εκεί. Μπόρεσα και πήρα τη χαρά της προσφοράς. Χάρηκα με αυτό που έκανα. Οπότε δηλαδή κέρδισα από αυτό το πράγμα. Αλλά μπόρεσα να το κάνω γιατί ήταν η δουλειά μου έτσι. Πολύ βασικό να είσαι παρόν σε σημαντικά ζητήματα όταν χρειαστεί και να απολαμβάνεις όλη αυτή τη χαρά της προσφοράς. Εγώ το ένιωσα. Γι' αυτό λοιπόν είπα ότι είναι σημαντικό να ρυθμίζεις τις ώρες σου και το χρόνο σου. Είναι σημαντικό να ρυθμίζεις το εισόδημά σου. Πολύ σημαντικό. Ναι, γιατί ο καθένας μας έχει διαφορετικές ανάγκες. Κάποιοι άνθρωποι σου λέει εγώ είμαι ok, καλυμμένοι με τα 300, 500, 600, 1000 ευρώ. Ναι. Κάποιος άλλος έχει περισσότερες ανάγκες και θέλει περισσότερα χρήματα. Θα πεις τώρα όλοι τα θέλουν, εννοείται. Αλλά κάποιος σου πει όχι, εγώ είμαι βολεμένος με αυτά. Οκ, είσαι βολεμένος με αυτά. Έχω όμως το περιθώριο να επιλέξω και να δουλέψω. Γιατί άλλη δουλειά θα κάνεις αν θες να βάλεις 500 ευρώ και άλλη δουλειά θα κάνεις όταν θες να βάλεις 1000, 2000, 3000, 4. Έχω όμως τη δυνατότητα να το κάνω να δουλέψει αυτό.
έχω την επιλογή. Το αν το κάνω ή όχι είναι άλλη ιστορία. Αλλά έχω την επιλογή αυτό. Οπότε έχω την ελευθερία του εισοδήματος. Γιατί μιλάμε για εισόδημα, δεν μιλάμε για βασικό μισθό. Ποιος θέλει βασικό μισθό είναι σε λάθος δρόμο, σε λάθος εταιρεία, δεν τον καλύπτουμε σαν εταιρεία. Βασικό μισθός δεν υπάρχει σε αυτήν την εταιρεία. Και ευτυχώς που δεν υπάρχει σε αυτήν την εταιρεία. Γιατί βασικός μισθός μπορείτε να βρείτε οπουδήποτε άλλο αλλού. Εδώ όχι, είναι εισόδημα. Έχεις άλλον αέρα, ρε παιδί μου, όταν μιλάς για ένα εισόδημα. Έχεις άλλον αέρα, έχεις άλλη σιγουριά, έχεις άλλη ασφάλεια. Δεν εξαρτιέσαι από κανέναν εργοδότη. Ούτε φοβάσαι αν σε απολύσουν, ούτε φοβάσαι αν σου ένα αφεντικό παράξενο που θα σου κάνει τη ζωή σου κόλαση. Τα έχω περάσει όλα αυτά. Έχω περάσει και αφεντικά εργοδότες δύσκολους, έχω περάσει και συναδέλφους δύσκολους, έχω περάσει και το κομμάτι της επιχειρηματικότητας με δικά μου καταστήματα, οπότε έχω κάνει τον κύκλο μου. Δεν μιλάω έτσι εκ του ασφαλούς, απλά υποθετικά. Όχι, τα έχω βιώσει όλα. Και συγκρίνω το πριν και το τώρα και λέω είμαι σε πολύ καλύτερη θέση από ό,τι ήμουνα τότε. Ναι, γιατί εγώ τώρα, η Μιχαέλα η κόρη μου είναι τρίτη γυμνασίου, έχουμε μπροστά μας πανεπιστήμια, οπότε πρέπει να εξασφαλίσω ένα εισόδημα για τη μικρή, ότι τις σπουδές της. Αν λοιπόν εγώ ήμουν σε μια εργασία με 800 ευρώ, πώς μπορούσα εγώ να καλύψω το λιγότερο 1.000 ευρώ το μήνα της Μιχαέλας στα έξοδα στο φροντιστήριο? Μη ρωτάστε. Σκεφτείτε το λίγο. Το σκέφτηκα και λέω όχι. Είναι η μόνη δουλειά. Θες μονόδρομος, μονόδρομος. Γιατί κάπου στην αρχή ξεκίνησε και κάπως έτσι. Μέχρι να αρχίσει να βλέπεις, να αντιλαμβάνεσαι ότι τι συμβαίνει εδώ. Γιατί θέλει το χρόνο του. Γιατί είναι κάτι διαφορετικό. Το πας σε μονόδρομος. Ξέρεις τι, είμαι μονόδρομος. Έτσι, στην αρχή το πήγα και λίγο έτσι. Μονόδρομος, δηλαδή είμαι τόσο χρονών. Θα πάω εγώ να δουλέψω. Να κάνω τι? Έχω τις αντοχές να πάω να κάνω το καρσόνι. Έχω τις αντοχές να πάω να δουλεύω σαν υπάλληλος. Όχι, σωματικά δεν είχα και τις αντοχές. Και ήταν μονόδρομος. Γιατί έλεγα, παιδιά, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Θα τη δω ότι αυτή είναι η δουλειά. Τελείωσε. Στην πορεία βλέπεις και αυτό το καλό, βλέπεις, αλλά είσαι θετικός, έτσι. Όταν είσαι αρνητικός και η μύγα που πετάει, θα πεις ότι ρε παιδί μου πετάει η μύγα, δεν γίνεται. Θετικότητα. Έτσι. Και ανοιχτό μυαλό. Και ανοιχτό μυαλό. Και εμπιστοσύνη. Έτσι. Και εμπιστοσύνη. Πολύ βασικό. Άλλος λόγος γιατί να δώσεις λίγο σημασία σε αυτά στη επαγγελματική προοπτική που σου προτείνω. Ναι, γιατί εδώ είμαι για να σου προτείνω κάτι, έτσι. Για να σου δείξω και μια άλλη επαγγελματική δυνατότητα που έχεις. Που μπορεί να μην έχεις αντιληφθεί. Άκουσέ το λίγο, άκουσε τα καλά. Υπάρχουν και δεν καλά. Ναι, εντάξει, πολλά καλά. Θα μιλήσω και για τα άσχημα. Θα μιλήσω και για... Δεν είναι εννοείται δρόμος με ροδοπέταλα και δυσκολίες έχει και θα αντιμετωπίζεις. Αλλά παιδιά, αυτές οι δυσκολίες σε εξελίσσουν και σε πάνε ένα βήμα παραπάνω και στην προσωπική σου ζωή, έτσι. Εμένα τουλάχιστον αυτό με δίδαξε αυτή τη δουλειά, ότι μέσα από τις δυσκολίες που παρουσιάστηκαν στη δουλειά μου, έχω αλλάξει και το χαρακτήρα μου. Έχω αλλάξει εξωτερικά και εσωτερικά. Θα μιλήσουμε για το εξωτερικό. Εσωτερικά έχω αλλάξει γιατί διόρθωνα μέσα από εδώ πολλά ελαττώματα που είχα και συνεχίζω να διορθώνω, έτσι. Πολλά έχω να διορθώσω. Αλλά βλέπω ότι ρε παιδί μου, κάτι εσύ πέρσι, πρόπερσι, πριν 2-3 χρόνια, αν γινόταν αυτό θα αντιδρούσες έτσι. Τώρα το διαχειρίστηκες διαφορετικά. Έχει βοηθήσει αυτό. Με έχουν βοηθήσει τα σεμινάρια που έχω παρακολουθήσει. Τέλος, αυτά τα σεμινάρια δεν είναι να σου πει Λερέλα να σου πω πώς πουλάς μια κρέμα. Όχι. Είναι σεμινάρια για να βοηθήσεις έναν όταν εσύ είσαι ok με τον εαυτό σου, τότε μπορείς να πουλήσεις πάγους στους εσχυμούς. Γιατί δεν είναι κάτι δύσκολο. Δεν είναι κάτι δύσκολο η δουλειά μας. Δοκιμάζεις κάποια προϊόντα, τα προτείνεις και
κάνεις καλούς ανθρώπους. Γιατί είναι δυσκολευτό. Το έχω ξαναπεί. Δεν χρειάζεται. Θα το ξαναπώ όμως. Όταν δουλεύεις σε ένα μαγαζί, σε ένα σούπερ μάρκετ, σε μια ταβέρνα, τι σε ενδιαφέρουν, τζίριδες σε ενδιαφέρουν. Αν το μαγαζί δεν κάνει τζίρους, εσύ θα είσαι εκεί και θα δουλεύεις. Εσύ που δουλεύεις τώρα σε ένα σούπερ μάρκετ. Αν το σούπερ μάρκετ δεν πατάει άνθρωπος και έχει μέσα ένα προσωπικό τρισάφυλλο, απαράδεκτο και έχει προϊόντα χάλια, θα πατήσει άνθρωπος. Το κλείσει το μαγαζί, έτσι δεν είναι? Άρα εσύ θα βρεθείς στον δρόμο. Και εδώ κάτι τέτοιο συμβαίνει. Τζίρου σου είναι, βεβαίως. Όπως όλες οι δουλειές. Και ο γιατρός τζίρο θέλει να κάνει, και ο δικηγόρος τζίρο θέλει να κάνει, και όλοι τζίρο θέλουμε να κάνουμε. Αλλά ξέρεις τι ωραίο που είναι να κάνεις τζίρου και να φτιάχνεις και το χαρακτήρα σου. Να κάνεις τζίρο και να φτιάχνεις και την υγεία σου. Ξέρεις τι να κάνεις τζίρους και να φτιάχνεις και πράγματα στην οικογένειά σου. Ένα μικρό θα σας πω τελείως απλό παράδειγμα. Τελείως, έως και γελίο τέλος πάντων. Εγώ τέλος πάντων, η μαμά μου δεν ήταν από τις γυναίκες που περιποιόντουσαν ιδιαίτερα το πρόσωπό τους, με τις κρέμες τους, με τα αυτά τους, όχι. Οπότε και εμένα από μικρή δεν μου ήταν βάλει την κρέμα σου και κάνει και δείξε, ποτέ. Εγώ τώρα μέσα από αυτή τη διαδικασία, επειδή έχω μάθει να περιποιούμε το δέρμα μου, να περιποιούμε τον εαυτό μου, ναι, γιατί δεν μπορώ να κάνω μια δουλειά που έχουμε σε επαφή με κόσμο και να έχω ένα απαράδεκτο δέρμα, δεν γίνεται. Σου πει ο άλλος, μάλλον εσύ πρώτα, να δεις το αποτέλεσμα και μετά πες το και εμένα. Και πολύ σωστά θα μου πει. Εκτός το δικό μου αποτέλεσμα, ότι το δέρμα μου έχει φτιάξει, έχω ένα όμορφο δέρμα, εκτός ότι έχασα τα δικά μου τα κιλά μέσα από αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν μπορούσα να είμαι σε μια εταιρεία που έχουμε προϊόντα διατροφικά και εγώ να μην τα έχω χρησιμοποιήσει, οπότε έφτιαξα και από εκεί το δικό μου κομμάτι. Έφτιαξα την υγεία μου. Αλλά έφτιαξε και κάτι, αυτό που ήθελα να πω τη λεπτομέρεια. Μιχαήλα τώρα 14 χρονών. Ξεκίνησα και της έχω τη συσκευή καθαρισμού. Επειδή είναι τώρα στην εφηβεία και αρχίσουν, όπως γνωρίζετε, η εφηβεία με τα σπυράκια μας, με την ακμή μας, τέλος πάντων όλα αυτά. Και κάνει κάθε πρωί τη συσκευή της και βάζει και την κρεμούλα τους. Δεν θα τα έκανα αυτά, παιδιά, αν εγώ δούλευα σε ένα σούπερ μάρκετ. Κακώς, υπάρχουν βέβαια και κάποιες γυναίκες που ήταν σε αυτά, αλλά είναι ελάχιστες. Δεν θα το έκανα. Εγώ στον Κατερίνα δεν θα το έκανα. Αφού δεν είχα ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι, δεν θα το έλεγα και στη Μιχαέλα. Τώρα όμως, Μιχαέλα, ξεκίνα από τώρα να χρησιμοποιείς τη συσκευή και μια κρεμούλα που τις έχω με την αλόη την πιο ελαφριά. Και δηλαδή, η Μιχαέλα όταν θα φτάσει σε μια ηλικία θα πει ευγνωμονία. Μαμά, σε ευχαριστώ που από τότε με προέτρεψες και άρχισα να προσέχω το πρόσωπό μου. Βλέπετε, το πιο απλό, το πιο γελίο παράδειγμα σας λέω. Το πιο γελίο, το πιο απλό παράδειγμα. Υπάρχουν πάρα πολλά να μιλήσουμε για αυτή τη δουλειά. Όπως είπα, το κομμάτι του συναδέλφου, του εργοδότη. Επειδή έχω δουλέψει με δύσκολους εργοδότες και να γυρίζω στο σπίτι και να κλαίω και να είμαι άνω κάτω και να μου χαλάω όλη μέρα. Έχω δουλέψει με δύσκολους συναδέλφους. Παράτησα δουλειά, καλή εντός εισαγωγικών, σε γραφείο μέσα στην Αθήνα που ήμουνα, γιατί οι συνάδελφοι μου κάνανε πόλεμο. Και έφυγα, προτιμώ την ψυχική μου υγεία παρά να κάθομαι για να... Και σε αυτή τη δουλειά που σας έλεγα και πριν, εννοείται ότι δεν είναι όλα ρόδινα και εδώ γιατί είναι άνθρωποι και εδώ, έτσι. Δεν είναι οι άνθρωποι της Ελέρω όλοι άκακοι και όλοι καλοί και όλοι άτομα εμπιστοσύνης, εννοείται. Αλλά παιδιά, ξέρετε, δεν τους βλέπω 8 ώρες απέναντι. Πολύ βασικό. Πολύ βασικό. Και το βασικότερο, τους επιλέγω. Δεν με ενδιαφέρει εμένα να συνεργαστώ με έναν άνθρωπο. Δεν πάει να κάνει τους τζίρους. Με ενδιαφέρει να έχω έναν άνθρωπο, να μπορώ να έχω χημεία, να δουλέψω σωστά, να κερδίσει και αυτός να κερδίσω κι εγώ. Αν δηλαδή έχεις μέσα στην ομάδα σου ένα τοξικό άνθρωπο, θα διαλύσει όλη την ομάδα. Αν έναν άνθρωπο που του γκρινιάζει, του φταίνε όλα, αντί να βρει το θετικό, βρει το αρνητικό και ψηρίζει τον κόνοπα, εντάξει, θα πάει χαράβει όλη η ομάδα. Εννοείται ότι επιλέγω, αλλά και πάλι πες ότι βρεθεί και ένα άτομο που πρέπει να συνεργαστείς, έτσι. Δεν τον βλέπω συνέχεια. Δεν τον βλέπω γιατί είμαι μόνη μου, κάνω τη δουλειά μου μόνη μου. Οπότε,
δεν θα υπομισθώ όλη αυτή την ταλαιπωρία με έναν τοξικό άνθρωπο. Και δεν θα έχω και το αφεντικό πάνω από το κεφάλι μου, που ακούω άλλους επειδή που κάνουν διαλύματα μισή ώρα και αυτά. Όχι, εγώ τώρα κουράστηκα, τα κλείνω όλα, παίρνω το βιβλίο μου και πάω να διαβάσω και δεν θα μου πει το αφεντικό κατένα γιατί κάθεσαι σίγουρα να δουλέψεις. Πάντα το έχω αυτό, το μικρή ήμουν λίγο επαναστάτρια. Δεν μπορούσα αυτό το εργασιακό κομμάτι. Δεν μπορούσα, όχι. Να δουλέψω, να τα δώσω όλα. Ναι, μου αρέσει η δουλειά. Τη λατρεύω τη δουλειά. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι δεν θα κάνω τίποτα. Δεν μπορώ να διανοηθώ ότι δεν θα κάνω τίποτα. Αλλά να δουλέψω με καλή ψυχολογία. Να μην έχω από πάνω μου το βερβέναγα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Κάτι άλλο, τι μπορώ να συνδυάσω τη δουλειά μου, αφού ρυθμίζω τα ωράρια μου και αυτά. Μπορώ να συνδυάσω με να κάνω και άλλα πράγματα στη ζωή μου. Να κάνω και άλλα πράγματα στη ζωή μου. Εμένα μου αρέσει, όπως έχω πει, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει όλοι, για την ιστορία. Θέλω να κάνω ένα μεταπτυχιακό στην ιστορία. Θέλω να κάνω ένα μεταπτυχιακό στην ιστορία. Τη λατρεύω την ιστορία. Θα μπορούσα να κάνω ένα μεταπτυχιακό όταν είχα 10 ώρες την ημέρα δουλειά, 8 ώρες την ημέρα δουλειά και τις υποχρεώσεις από πίσω της καθημερινότητας, που είναι αρκετές. Όχι. Μπορώ να ρυθμίσω τις ώρες μου και τις ώρες λοιπόν που κάποιος θα έβγαινε έξω, εγώ θα έκανα το μεταπτυχιακό μου. Γιατί αυτό με κάνει και αισθάνομαι ωραία. Θα βγω και έξω. Αλλά έχω την πολυτέλεια να κάνω και πράγματα άλλα που θέλω. Και βέβαια και την πολυτέλεια να πληρώσω και το μεταπτυχιακό. Έτσι. Γιατί και αυτό χρειάζεται να το πληρώσεις. Οπότε, άλλος ένας στόχος θα μπει ότι ξέρεις τι, εγώ πρέπει να κάνω περισσότερη δουλειά γιατί θέλω να κάνω και ένα μεταπτυχιακό. Οπότε πρέπει να βγει το μεταπτυχιακό. Άρα θέλω να δώσω λίγο περισσότερο, να κάνω περισσότερη δουλειά για να απεξέλθω και σε αυτό το έξοδο. Ένας λοιπόν που δουλεύει με ένα βασικό μισθό, μπορεί να πει ότι ξέρεις τι, εγώ ρε παιδί μου θα τα δώσω όλα αυτό το μήνα για να πάρω περισσότερα χρήματα γιατί θέλω να καλύψω αυτό το έξοδο. Δεν μπορεί γιατί ο μισθός του είναι στάνταρ. Είναι 800 ευρώ, 1000 αυτό. Δεν μπορεί να κάνει άλλο. Βλέπετε λοιπόν τις επιλογές που έχεις. Το μείον αυτή της δουλειάς, βεβαίως θα σας πω ποιο είναι η κατακραυγή του κόσμου. Έτσι το έχω ονομάσει εγώ. Η κατακραυγή του κόσμου. Το σνομπάρισμα, η ηρωνία, η αδιαφορία, η κοροϊδία. Αυτό λοιπόν, αν μπορείς να το διαχειριστείς, κανείς δεν μπορεί να το διαχειριστεί, έτσι μιλάμε ψέματα, μπορείς να το δουλέψεις όμως, γιατί και εγώ το δουλεύω, ναι. Μπορεί να δεις και γνωστούς σου και δικούς σου ανθρώπους και είναι τελείως αδιάφορο με αυτό που κάνεις. Και να πεις γιατί ρε παιδί μου δεν το βλέπουνε, δεν το κάνουνε, δηλαδή δούλεψε το λίγο μέσα σου και σε δεν σε ενδιαφέρει. Θα βρεις τους ανθρώπους να κάνεις τη δουλειά σου, θα βρεις τους ανθρώπους που είναι ανοιχτοί και θα ακούσουν αυτό που έχεις να τους πεις, γιατί θα τους πεις καλά πράγματα, δεν θα τους μπερδέψεις τα ναρκωτικά, καλά πράγματα θα τους πεις. Οπότε θέλει λίγο δουλειά με τον εαυτό μας, γι' αυτό λέω ότι δουλεύουμε λίγο με τον εαυτό μας. Αυτό είναι, αν θεωρηθεί μείωση αυτή τη δουλειά, είναι αυτό, η κατακραυγή του κόσμου, έτσι το έχω ονομάσει. Θες να πας ενάντια στον κόσμο, η ιδανικότερη δουλειά είναι αυτή. Θες να ακολουθείς τον κόσμο, μην το κάνεις. Μην την κάνεις τότε καθόλου. Μην βγάλει όπως σου ήρθε, βγες από το μυαλό. Αν θέλεις επιβεβαίωση για αυτό που κάνεις και για αυτή που είσαι από τους άλλους, δεν είναι αυτή η δουλειά για σένα. Όχι. Δεν σου ταιριάζει. Οπότε μην πες και στον κόπο καν να προσπαθήσεις. Άστο. Είναι για ανθρώπους ρε παιδί μου που βλέπουν και ακούνε την ψυχή τους. Χωρίς να τους ενδιαφέρει τι θα πούν οι άλλοι. Δεν σε ενδιαφέρει θα πούν οι άλλοι. Περνάς καλά. Αισθάνεσαι ότι αυτό που κάνεις είναι καλό. Σε εξελίσσει, σε πάει ένα βήμα παραπάνω. Είσαι στο σωστό δρόμο. Έτσι αυτά λίγο πάλι και έτσι θα ξαναμιλήσουμε. Θα τα ξαναπούμε, πιστεύω και σύντομα.